Μωράκι, ξεκινάνε τα vlog μας. Αγάπη, ξεκινάνε τα vlog μας. Όχι ρε, και είμαι πάνω στον τέρμα. Τι γίνεται αυτό? Ποιος παίζει? Α, το Ολυμπιακός δεν βλέπεις? Δεν πηγιάζει, ξεκινάνε τα vlog μας, σήκω πάνω. Όχι ρε, καλά. Αναστασία, ξεκινάνε τα vlog μας. Κασπερέλα, ξεκίνησαν τα vlog μας. Γεια σας παιδιά, καλημέρα, καλώς ήρθατε και σε αυτό το vlog. Σαββατάκι, ωραίο, 7 και 4 περίπου. Πίνω καφέ, έκανα ελληνικό σήμερα, σκέτο. Και πραγματικά γαλίασε η ψυχούλα μου με το σκέτο καφεδάκι. Βαρέθηκα εκείνο το νερόπλημα, το καπουτσίνο, το γλυκό, πραγματικά δεν παλεύεται. Και απορώ γιατί δεν το είχα κάνει τόσο καιρό, εφόσον με το επιτρέπει ο γιατρός, να πίνω δηλαδή έναν ελληνικό το πρωί. Σήμερα πραγματικά χρειαζόμουν το σκέτο αυτό καφεδάκι, γιατί ο Γιάννης έκανε τριχορδία ροχαλιτού. Είμαι άϊπνη από τις 3 το πρωί. Και δεν φταίει ούτε το Αναστασάκι μου, δεν φταίει ούτε το μωράκι στην κυλίτσα, φταίει ο Γιάννης που ροχάλιζε. Ροχάλιζε πολύ. Δεν ροχαλίζει συνήθως τόσο πολύ, δεν ξέρω τι έπαθε χτες. Εχθές το απόγευμα λοιπόν πήγε σούπερ μάρκετ, ήταν να πάει σήμερα το πρωί αλλά τελικά πήγε χτες το απόγευμα. Οπότε τώρα θα σας βάλω το σούπερ μάρκετ χολ με τον Τζόνι. Κάνουμε μια αναδρομή στο παρελθόν λίγες ώρες πριν, δείτε το να γελάσετε και επανερχόμαστε. Χαίρετε τα παιδιά που έχουν καιρό να σε δούνε. Γεια σας παιδιά. Τα μαλλιά σου γιατί είναι σαν σκατζόχυρος? Τα μαλλιά μου είναι έτσι διότι αν δεν έβαζα αυτό το ζελέ να τα σηκώσω λίγο έτσι σαν καρφιά. Νομίζω... Σαν το ζελέ της Κελής. Ναι. Πες τα παιδιά πόσο φανήκαν τα προϊόντα για το αφρόλουτρο. Λοιπόν, ναι, ναι, το αφρόλουτρο το οποίο είναι 2-1 κιόλας. Το dictionary για αφρόλουτρο. Όχι, είναι σώμα και... Α, ναι. Είναι τέλειο. Τέλειο. Είναι τρομερό το άρωμα, φρεσκάδα, είναι πάρα πολύ. Δηλαδή, με το men's box έχει δει μας. Πολύ ωραίο λέει. Συνέχεια μας στέλνει μήνυμα τι ωραία που μυρίζει και τι ωραία που μυρίζει. Ναι, εντάξει. Γιατί εγώ το δοκιμάσαι. Ναι, ναι. Μπράβο, χαίρομαι. Λοιπόν, τι έλεγα. Ευχαριστώ πολύ. Και το αφρόλουτρο. Έλεγα λοιπόν ότι με το που μπαίνεις το μπανάκι σου είναι εξαιρετικό. Ανεβάζει τη διάθεσή σου αυτή η μυρωδιά. Για τις μυρωδιές είναι αυτή. Κρατάει η μυρωδιά. Ναι. Ωραία. Και το κερί είναι αυτό που το έχεις βάλει και έχει τσικωθεί έτσι στενά το μαλλί. Το μαλλί ναι, είναι αυτό. Εγώ πάντως βλέπω ότι δεν έχει ούτε υπολείμματα το μαλλί σου ούτε τίποτα. Όχι, όχι. Και... Να πούμε αυτά. Στο προκείμενο. Τα παιδιά σας θέλουν το προκείμενο. Λοιπόν, σήμερα πήγαμε στο Lidl. Σε αυτό το φαμιλιά, θα μου λες κάμερα, δεν ακούγεται. Δεν με ενδιαφέρει, γι' αυτό μα... Δεν ακούγεται. Μα γι' αυτό τους αρέσω. Επειδή δεν ακούγω. Πήραμε πορτοκαλάκια, πήραμε φυτάκια, είναι πάρα πολύ ωραία αυτά τα πορτοκαλιά. Παλιά παίρναμε, μέχρι και πριν λίγο καιρό, παίρναμε στο τσαμπί που ήταν, αλλά αυτά είναι πιο ωραία. Στο διχτάκι εννοείς. Ναι, ναι. Ενώ αυτά είναι... Ναι, δεν ξέρω, τώρα που έχεις δοκιμάσει, εμένα μου αρέσουν περισσότερο. Δεν έχει διαφορά. Δεν ξεχωρίζει την ποιότητα. Πήραμε τα μαγαζινάκια μας. Αυτά στα δική. Αυτά τα θα τα αφήσουμε εδώ. Ναι. Πήραμε μπανανούλες. Τι διαφορά έχει μπανανάκι και αυτό έχει, ας πούμε. Το ίδιο σκεπτικό είναι. Γιατί θα πάει να κουμπίσει τα άλλα φρούτα, ενώ αυτά τα βάζω ξεχωριστά και τα πλένω. Τι διαφορά με όλα μας τα μαγαζινάκια. Οκ. Πήραμε πιπεριές φλωρινής, είχαμε να πάρουμε πάρα πολύ καιρό και ήθελα και να σου το πω. Είχαμε καιρό. Γιατί μου αρέσανε πάρα πολύ. Και εμένα, έλεγα για να κάνουμε πατατούλες, κόρνο. Ναι. Κάνουμε, ναι. Τι σου έχουμε μέσα για πες. Στα άπλυτα. Στα άπλυτα. Τα λερωμένα τα άπλυτα. Τα άπλυτα. Τα άπλυτα. Λοιπόν, σε φωλιά έχω. Είναι παλιό. Ναι, πρόσωση, είσαι το παλιό. Τι πάμε. Σε ποιο διάβασα το τραγούδι, θα τρελαθώ. Δεν θυμάμαι. Πώς θα το πεις εσύ αυτό? Δεν το θυμάμαι, δεν το θυμάμαι. Λοιπόν, αγκουράκια.
Αγγουρίνι. Φρύ. Τρία. Τα τρία τραγούδια. Άλλο το τρώει και βροσίζεται και άλλο το τρώει και ζαρίζεται. Εσύ τι βάζει, είσαι. Στην δροσιά. Γροσά. Στην δροσά. Λοιπόν. Λεμονάκια. Αν και τώρα πια νομίζω γίνανε τη λεμονιά μα, οπότε μπορεί να είναι και τα τελευταία που αγοράζουμε. Εντάξει. Την είδα ήταν πίμπα και ήρθε. Οπότε μια χαρά. Πάντως έχουν επιθεί πάρα πολύ ωραία αυτά εδώ. Γι' αυτό σου είπα, φαντάσου να βάζει και τα άλλα μέσα. Θα βάλω και άλλο νερό, βρε. Λοιπόν, και πήραμε και πατατούλε. Μην τι βγάζει από τι σακούλε. Σε νυχτάκι. Γιατί γίνεται χάλια το πάτωμα. Θα το ξαναβάλω μέσα σε νυχτάκι. Ορίστε. Θα το ξαναβάζω μέσα για να μην γίνει χάλια το πάτωμα. Και θα περάσουμε στα υπόλοιπα πραγματάκια που πήραμε. Πήραμε, είχε προσφορά τα ντοματίνια. Oh. 2 και 29. Mm. Ωραία, αυτά είναι λαφονισίου, είναι πολύ ωραία. Ναι, είναι ωραία. Α, αυτό είναι ναι. Άλλο. Ναι, ήταν μίξ, τι εννοείς τι ήταν αυτό. Α, ναι, να δούμε από πού είναι αυτό. Δράμα. Δράμας. Α, θα κάνουμε review. Αν μας αρέσει περισσότερο της δράμας ή του λαφονισίου. Να δούμε ποιος θα κερδίσει. Ναι, λοιπόν, πήραμε. Ψωμάκι το χρυσός μήλος. Το μαύρο. Ολικής, ορίστε. Βόλεψε το σου παρακαλώ. Σταρένιο, πάλι το χρυσό μήλο. Πολύ ωραίο το στάκι που θα έλεγα, το κομμάκι του. Γαλοπουλίτσα καμιστή. Ξέρεις γιατί τόσο το κάνεις γαλοπουλίτσα. Ενώ θα το βάλεις υποκοριστικό να βάλεις γιατί κάνεις ορβάμ. Ενώ με έλεγες γαλοπούλα, δεν θα το λέγεις έτσι. Αν πας τώρα γαλοπουλάκι, γαλοπουλίτσα και τα λοιπά, δεν μπορεί. Χωρίς γλουτένι, 1,5 εκατό λιπαρά, αυτό... Είναι μεγάλη συσκευασία αυτή, τι είναι. Ναι. Και την πρώτη φορά πάλι αυτό είχα πάρει. Κοίταγα κάτι. Τι δεν μπορώ να κοιτάω. Κοίταγα κάτι. Λοιπόν, πήραμε ανθότερο για την άνση που το τρώει και της αρέσει, εγώ το απεχθάνομαι. Καλά δεν μου αρέσει, αναγκαστικά το τρώω. Δεν με ενδιαφέρει. Άσε με, μην το θυμίζεις. Λοιπόν, να περάσουμε λίγο στα ψαρικά μας. Πήραμε σολομό. Σολομούλι. Για τα κόριτσια μέσα στην εβδομάδα να φάνε σολομούλι. Πήραμε λαβράκια, 2. Πήραμε κύμα απαχό, μοσχαρίσιο. Πήραμε κοντόπουτα. Κοντόπουτα. Πήραμε φιλέτο κοτοπούλο σε κοτομπουκιά. Κοτομπουκίτσες ωραίες. Ωραίες. Οι μαγιονέζες είναι τέλειες. Πήραμε ψαροκροκέτες. Μπράβο. Ψαροκροκέτες. Είσαι μη! Ξεκάζεις κόκκινο, πες μη παιδιά. Είναι ροζ. Δεν είναι ροζ. Είναι κοραλί. Συγγνώμη. Θα σου το δείχνω. Αυτό τι χρώμα σας κάνει σας. Κόκκινο είναι ρε πάτε. Καλά, αυτό το δίνει στο φως άμα το δουν από κοντά. Δηλαδή, εντάξει, μπλέξε το γυαλί. Σας προσκαλώ να έρθει στο σπίτι να δείτε αν είναι κόκκινο ή ροζ. Πιάνω άλλο κόκκινο. Σας προσκαλώ στο σπίτι, αλλά να είναι κόκκινο ή ροζ. Ναι, ναι. Δεν θα μπαίνει κανείς μέσα. Να πούσα. Το έχει κάνει ο κόσμος στο σχολάκι στο σπίτι μας. Λοιπόν. Μετά πήραμε. Ναι, αυγουλάκια. Αυγουλάκια. 12 ολόφρεσκα πρέπει να είναι κανένα μήνα. Για πρωινό. Λοιπόν. Πήραμε. Ρύζι μπασμάτι, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που λέει. Και πήραμε και κοφτό μακαρονάκι που τώρα τελευταία το παίρνουμε ιδιαίτερα συχνά. Είναι ωραίο, τρώγεται εύκολα. Ναι, δεν μασάς πολύ. Και με ευχαρίστηση. Λοιπόν, α! Επίσης, θα γυρίσω στην αρχή του βίντεο και να πω ότι μαζί με τα λαχανικά τα υπόλοιπα πήραμε και μανιτάρια. Τώρα εδώ υπάρχει μια ιστορία πίσω από το μανιτάρι. Το μανιτάρι λοιπόν πρωτοβρέθηκε. Όχι, δεν είναι. Στη λίστα η Δάνση είχε γράψει μανταρίνια. Τα οποία τα ίδια τα μανταρίνια, αλλά νόμιζα ότι έγραφε μανιτάρια. Εγώ πήρα μανιτάρια και λέω καλά, γιατί δεν έγραψε μανταρίνια και πήρα και μανταρίνια. Οπότε τα μανιτάρια. Τα μανιτάρια δεν ξέρω τι πήρα. Αν τα βάφτισε ο Γιάννης ήταν μανταρίνια. Ναι. Δεν πειράζει, κάτι θα τα κάνω γιατί ούτως ή άλλως εγώ ζορίζομαι με το φαγητό τελευταίο. Οπότε. Το μανιτάρι. Λεμονάτα με λεμόνι και τα. Αυτό στο τηγάνι θέλει. Κρακρακρακρα. Και μέσα, ναι, μετά γιατί πήρα. Για να. Με το μακαρόνι. Ναι, θα είναι ωραίο, πρωτεΐνη. Ωραία. Πήραμε τα αγαπημένα μου Lay's πατατάκια ρίγανη. Πήραμε δρακουλάκια τα οποία είναι αγαπημένα της Αναστασίας μου. Ορίστε, μπορέσε. Μου λέτε. Δρακουλίνια ονομάζεται. Πώς? Δρακουλίνια ονομάζεται. Σε διαφάνει το παιδί. Γιατί τι είπα. Δρακουλάκια. Εγώ νομίζω ότι πάλι της έδωσης υποκοριστικό. Όχι, ναι.
Αλήθεια τώρα. Ναι. Δρακουλάκια είπα. Λοιπόν, το πήραμε. Στο βίντεο. Πήραμε Καπρίς Παπαδοπούλου. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Ωραία, τα τρώω και όλες αυτά. Εγώ τα γλυκά τα τρώω, το ξέρεις. Ναι. Πήραμε Μερέντα. Πήραμε Μερέντα. Ορίστε. Τα τρώω για Αναστασία. Τι και αυτό να πούμε. Τώρα για Αναστασία μας για πρωινό. Πήραμε Χρυσό Μήλο Κρητικό Παξιμάδι. Πουγουί. Τι σημαίνει αυτό, τι το δεν ξέρω. Προστασία, όχι. Πουγουί. Θα είναι μήπως της... Πουγουέ. Κάποτε ναι, που τέλος πάντων. Προστατεύει την ονομασία. Μπορεί. Κρυθαροκούλουρα λοιπόν, για ντάκο στη για ντάκο και για ντάκο. Τρώμε. Πήραμε την ντοματοχυμούς, κονκασέ. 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 Πολύ ωραία. Ναι. Ναι. Πήραμε. Αντικολλητικό χαρτί. Α, λαδόκολλα. Λαδόκολλα. Εγώ το πω. Σε το πεις πιο εκλεπτισόν. Εγώ είμαι λίγο πιο. Είσαι του και είπαμε, είσαι του Κέμπριτς, έτσι. Α, συγγνώμη. Πήραμε και ονομάζεται. Καλά, εντάξει, αντικολλητικό χαρτί που ονομάζεται αρώματα. Όντως. Εντάξει. Εντάξει, αρώματα. Αντικολλητικό χαρτί, αρώματα. Είναι έτοιμη κομμένη αυτή η λαδόκολλα και είναι από τις καλύτερες, να ξέρετε. Αυτή και η Σάνιτας. Ούτε και ναι. Ούτε αυτό. Τίποτα. Και επίσης έχω παρατηρήσει το εξής: ότι όταν κάθε φορά που παίρνουμε αυτό, αρωματίζει και αυτό που ψήνεις επάνω. Τι λέει. Εξού και τα αρώματα. Άντε, βρε. Λοιπόν. Πήρα σοκολατάκια υγείας. Ορίστε. Τα πρωινά που είναι μεσημερινά σε χάπι. Και μετά την απλά την πειράζει. Γιατί μα αρέσει το χάπι. Εσύ δεν έφαγε. Δεν έφαγε σοκολατάκια. Αυτή εδώ έτσι που σου κάνει σπίτι μου θυμίζει. Τι. Τη σκηνή του Γαρδέλη. Παλιά με κάτι, πολύ παλιά παιδεία είναι. Που έχουν πάει να τη μηχανή τσακωνόντουσα. Και λέει, με θυμάσαι. Να μην το πει, ναι. Έτσι το κάνει. Αλήθεια. Δεν έφαγε. Λοιπόν, η αγαπημένη μα. Είμαι ο Γαρδέλη. Είμαι κρυφό Γαρδέλη. Είσαι κρυφό Γαρδαλίτσα. Λοιπόν, η αγαπημένη μας η κυρία Φλόρα. Κυρία Φλόρα σε χαρτοπετσέτα. Κυρία Φλόρα, εντάξει, κλασικά. Εγγύηση. Εγγύηση, πάρα πολύ καλή χαρτοπετσέτα. Πραγματικά. Πραγματικά, απορροφητική, απαλή, τέλεια. Να την πάρετε όπως και τίποτα. Μεγάλη. The big. Λοιπόν, και τι πήγε. Είχε προσφορά λοιπόν και κάποια αρώματα και γυναικεία και αντρικά. Και επειδή εγώ για καθημερινά. Ναι, εντάξει, συνήθως παίρνω τύπου αρώματα, γιατί λοιπόν, είναι... Στην καθημερινά δεν φοράω το άρωμα το καλό που έχω, το οποίο το φοράω μια φορά το χρόνο, δύο το πολύ. Έτσι. Και θέλω κάτι έτσι για καθημερινό, κάτι ωραίο, απαλό, όμορφο. Ήταν αρκετά οικονομικό, κατά την άποψή μου, είναι 100 ml, είχε 6 ευρώ. Εντάξει, ναι, τόσο αυτό είναι και τα... Ναι. Πόσο δεν έχουν και τα τύπου. Τα τύπου, ναι, κάπου εκεί έχουν, απλά τώρα επειδή δεν μπορούσα να πάω. Και τελείωνε το άγουρα. Κατά πόσο είναι κλειστά, πού να πας. Καταρχήν έχει πάρα πολύ ωραία, νομίζω. Α, ωραία, είναι ωραίο το μπουκαλάκι του. Είναι ομπρε. Βλέπεις, είναι πιο σκούρο και ανοίγει. Ναι, είναι ωραίο, είναι πάρα είναι πολύ ωραίο. Είναι Essence Victory, Eau de Parfum de Maine. Θα το ανοίξουμε. Το από πάνω τα ανοίξε, αφού μην ξεβιδώνει. Σίγουρα. Σίγουρα. Α. Κάντε πάνω σου. Πολύ ωραίο. Ε? Πάρα πολύ. Είχε δειγματάκια εκεί. Ναι, είχε δειγματάκια εκεί, ναι. Όπου τώρα θα έρθουμε να μυρίσει. Πάρα πολύ ωραία. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Άστο, δεν ξεβιδώνει, είπαμε. Πρέπει να κουμπώνει. Θα κουμπώσει. Οπότε αυτό. Α, πολύ ωραία. Το έχω. Ναι, είναι, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Α, ορίστε. Είναι και πρόταση για δώρο στα Χριστούγεννα πρωτοχρονιά σε κανένα αδέρφη ή σε κανένα ξαδέρφη. Ναι, όχι, παιδιά, αξίζει. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Ναι. Τέλεια. Εγώ, άμα τα συνεχίσει και τα έχει το λίτι, θα συνεχίζω να τα παίρνω για έτσι και καθημερινά αρωματάκια. Είναι πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Να δούμε και πόσο θα κρατήσει. Ναι, στο ρούχο συνήθως κρατάει παραπάνω, επειδή έχει τους σπόρους και αναπνέει. Ενώ στο τέρμα. Ναι, αλλά απορροφάει μέσα όλη τη βρωμιά. Εντάξει, οκ. Ποια βρωμιά μου. Λοιπόν, χαιρέτα τα παιδιά. Γεια σα, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τελειώσαμε λοιπόν το Supermarket Hall, οπότε τώρα μεταφερόμαστε στο αύριο για να δούμε τη συνέχεια της ημέρας. Τότατε, γελάσατε, περάσατε ωραία, καλό ήτανε. Πάμε να ανοίξουμε το Advent. Σήμερα έχουμε το 13.
μπρονζεράκι. Σας είχα ξαναδώσει μπρόνζερ. Όχι. Ρουζάκι σας είχα δώσει. Οπότε μπρονζεράκι. Βέβαια και εκείνο το μεγάλο το μπρόνζερ που είναι 25η μέρα, που φαίνεται δηλαδή από μπροστά, που είναι σε κανονικό μέγεθος. Οπότε και αυτό θα πάει στην τυχερή για το διαγωνισμό. Εχθές λοιπόν μας ήρθε και το ρολόι της Αναστασίας που σας είχα πει, είναι το δώρο του Γιάννη για την μικρούλα μας για τα Χριστούγεννα. Ζήτησε ένα ρολόι με δείκτες βασικά, αλλά μπήκα και έτσι όπως τα κοίταζα, λέω γιατί να μην της πάρουμε κάτι λίγο πιο καλό, να το έχει και πιο πεντά κτλ. Τελικά αυτό, παιδιά, είναι και κινητό μαζί. Μπαίνει δηλαδή κάρτα SIM κανονικά, έχει τηλέφωνα, στέλνει μηνύματα, έχει τηλεφωνικό κατάλογο, έχει κουμπί SOS που λογικά σε ενημερώνει με κάποιο email ότι το παιδί βρίσκεται σε κίνδυνο, έχει GPS που μπορείς να δεις πού είναι το παιδί. Γενικά δεν είναι ένα απλό ρολόι, μόνο καφέ δεν φτιάχνει. Ήταν πάρα πολύ ωραίο, έκανε γύρω στα 30 ευρώ, 32 μαζί με τα μεταφορικά πληρώσαμε. Θα σας έχω link κάτω στο κουτί περιγραφής αν κάποιος ψάχνει κάτι τέτοιο. Πολύ πολύ ωραίο, βέβαια εντάξει εμείς δεν τις έχουμε βάλει κάρτα γιατί είναι πολύ μικρή ακόμα, αλλά θεωρώ ότι πιο μετά θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Αυτά προς το παρόν, πάω να δω τι θα φάω για πρωινό γιατί πρέπει να πάρω τα χάπια μου, τα μετά φαγητού, τα πρώτα πήρα. Και σήμερα το μενού Τενανσί έχει μπριζόλες, θα πάει ο Γιάννης να πάρει και με κάτι θα τις φάμε. Οπότε αυτό θα ψήσουμε. Πάμε να ξυπνήσουμε και άλλοι, να δούμε τι έχει και η Αναστασία στο Advent. Έχουμε και λίγο διαβασματάκι, μήπως κάνουμε να μας πέσουν όλα μαζί το Σαββατοκύριακο. Πλυντήρια, μαζέματα, ξέρετε τώρα τα κλασικά οικοκυρικά. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε τη μέρα. Επιτελείο αποφάσισε τις μπριζόλες να τις φάμε με πατάτες φούρνου, με κόκκινες πιπεριές και τέτοια, οπότε πάμε να φτιάξουμε αυτές γιατί θέλουν και γύρω στη μια μισή ώρα και πάει ο Γιαννάκος να φέρει μπριζόλες να τις ψήσουμε και μια χαρά. Φάγαμε, ωραίο το τίμπρι ζολάρα. Πάμε να ξαπλάρουμε γιατί πραγματικά το χανάγκι είμαι από τις 3 στο πόδι και να δούμε Netflix μετά, το The Crown και τα λοιπά, γιατί το έχουμε αφήσει λίγο, δεν προλαβαίναμε. Οπότε θα σας κλείσω εδώ αυτό το vlog. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε, να κάνετε like αν σας άρεσε και εγγραφή στο κανάλι μας και εμείς θα τα πούμε πάλι αύριο. Φιλάκια πολλά!